Σήμερα θα κάνω ένα καινούργιο βίντεο που θα σας δείξω, θα σας δείχνω ένα πράγμα, ένα θέμα και θα δείχνω πώς είναι στην πραγματικότητα και ποια είναι η προσδοκία. Πάμε στο βίντεο. I'm sexy and I know it. Και αυτό ήταν το βίντεο, ελπίζω να σας άρεσε. Θέλω να μου πείτε στα comments αν συμφωνείτε και εσείς μαζί μου ή αν και εσείς κάνετε κάτι από αυτά. Οπότε αυτό ήταν το βίντεο, κάντε